Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας, αγαπητοί συμμετέχοντες, ομιλητές. Σας ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας απόψε στο τέταρτο Blue Talk. Να θυμίσουμε για όσους δεν είχε τύχει να μας παρακολουθήσουν στα προηγούμενα 3 Blue Talks, περί τίνος πρόκειται αυτό. Τα Blue Talks, λοιπόν, είναι μια διαδικτυακή συζήτηση που γίνεται με κορυφαίους εμπειρογνώμονες και αφορά την απασχολησιμότητα στη γαλάζια οικονομία. Κάνουμε λοιπόν ερωτήσεις στους εμπειρογνώμονες και αυτοί μας απαντούν με γνώμονα την απασχόληση και τις ευκαιρίες σταδιοδρομίας που υπάρχουν για τους νέους στη γαλάζια οικονομία. Αυτές οι διαδικτυακές συζητήσεις, τα Blue Talks, διοργανώνονται από την Μίλητο Συμβουλευτική, η οποία είναι ο leader στο Blue Generation Project. Το Blue Generation Project έχει στόχο να προσελκύσει 40.000 νέους σε 6 χώρες της Ευρώπης, στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, στην Πορτογαλία, την Ισπανία και την Πολωνία και την Ελλάδα φυσικά, σε όλους τους κλάδους της γαλάζιας οικονομίας. Και γιατί αυτό? Γιατί έχει διαπιστωθεί ότι υπάρχει μεγάλη ζήτηση, αυξανόμενη ζήτηση για ανθρώπινο δυναμικό σε όλους τους κλάδους αυτούς και παρόλα αυτά δεν υπάρχει προσφορά. Άρα λοιπόν ερχόμαστε εδώ να συντεριάξουμε, να φέρουμε κοντά τους νέους με την ανάγκη για απασχόληση που έχει η γαλάζια οικονομία. Υποστηρικτές των Blue Talks είναι το Junior Achievement Greece και άλλοι ακόμα 20 υποστηρικτές, οι οποίοι προέρχονται από τους χώρους της νεανικής απασχόλησης, από την επιχειρηματικότητα, σχετίζονται με την νεολαία και είναι διατεθειμένοι να υποστηρίξουν αυτή την ευρωπαϊκή προσπάθεια. Ας πάμε τώρα στο σημερινό λοιπόν Blue Talk, που είναι οι ευκαιρίες απασχόλησης στον ευρύτερο κλάδο της αλίας και κυρίως στην επεξεργασία και στο εμπόριο ελευμάτων. Αυτοί οι δύο κλάδοι είναι άρρηκτα συνδεδεμένοι με την οικονομική ζωή της χώρας μας, συνεργάζονται απόλυτα γιατί προμηθεύονται από την πρωτογενή αλία και από την ιχθυοκαλλιέργεια και γενικότερα η αλία στη χώρα μας απασχολεί περίπου 32.000 ανθρώπους. Ειδικότερα όμως σήμερα, για αυτό που θα μιλήσουμε για την απασχόληση στον κλάδο της επεξεργασίας και εμπορίου αλλιευμάτων, έχουμε μαζί μας τους πιο κατάλληλους ομιλητές. Θα έχω τη χαρά λοιπόν να τους καλωσορίσω και να σας τους παρουσιάσω. Είναι ο κύριος Ανδρέας Καραγιώργης, ο Αντιπεριφερειάρχης Αλλιευτικής Πολιτικής της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Γεια σας κύριε Καραγιώργη. Καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα για τους συνοδοιπόρους. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι ο κύριος Μπούρας, ιδιοκτήτης και γενικός διευθυντής της σύγχρονης μονάδας επεξεργασίας και εμπορίας αλλιευμάτων Μπούρας στην Καβάλα. Είναι η κυρία Μπούρα, καλησπέρα. Είναι η κυρία Μπούρα Τσακύρη Άννα, η οποία είναι υπεύθυνη προσωπικού στην εταιρεία και σε αυτή τη σύγχρονη μονάδα επεξεργασίας αλλιευμάτων Μπούρας. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα κυρία Μπούρα. Και ο κύριος Απόστολος Αποστολάκος, ο οποίος είναι Διευθύνων Σύμβουλος του Οργανισμού Κεντρικών Αγορών και Αλίας, του γνωστού μας ΟΚΑ. Καλησπέρα κύριε Αποστολάκο. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα στους συνομιλητές εδώ. Ευχαριστούμε όλους που είσαστε μαζί μας απόψε και να σημειώσω απλώς ότι ο κύριος Αποστολάκος μπορεί να χρειαστεί να αποχωρήσει όταν τελειώσει η εισήγησή του, γιατί έχει κάποια αντιλημμένη υποχρέωση. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τον κύριο Αποστολάκο, για να του δώσουμε αυτή την ευκαιρία. Θέλαμε λοιπόν να σας ρωτήσουμε, κύριε Αποστολάκο, να μας πείτε λίγο τι είναι καταρχάς ο Οργανισμός Κεντρικών Αγορών, για να καταλάβουμε και τι σχέση έχει ακριβώς με την αλία και με την απασχόληση. Πείτε μας λοιπόν τι είναι ο ΟΚΑ και ποιες επιχειρήσεις της γαλάζιας οικονομίας δραστηριοποιούνται σε αυτόν. Μάλιστα. Ο ΟΚΑ είναι ο οργανισμός που το κράτος έχει για να διαχειρίζεται τις υποδομές στις 11 ιχθυόσκαλες ανά την επικράτεια, στις 2 λαχαναγορές, την Πάτρα και την Αθήνα, στην κρεαταγορά του Ρέντι και σε αγορές λιανικής που έχουμε εδώ στο Ρέντι, και είναι αυτός που διαχειρίζεται όλες τις χοντρικές πωλήσεις που γίνονται τα προϊόντα του πρωτογενούς τομέα. Στη σχέση του ΟΚΑ με την αλία είναι πολύ παλιά και ξεκινάει περίπου 40 χρόνια πίσω, όταν το κράτος άρχισε να δημιουργεί υποδομές για να υποδέχεται τα αλλιεύματα από τη Μέση Αλία. Η Ελλάδα, που προφανώς το γνωρίζετε, έχει τον μεγαλύτερο αλλιευτικό στόλο
στην Ευρωπαϊκή Ένωση με περίπου 20.000 αλλιευτικά σκάφη. Από αυτά ένα μέρος της Μέσης Αλίας εκφορτώνουν στα λιμάνια που ο ΟΚΑ έχει εγκαταστάσεις, και αυτά είναι με σειρά βαρύτητας το Κερατσίνι, ο Πειραιάς δηλαδή, η Θεσσαλονίκη, η Καβάλα, έχουμε στοιχείο στην Κάλυμνο, στα Χανιά, στη Χαλκίδα, στην Πάτρα, στο Βόλο και στην Πρέβεζα. Άρα η σχέση μας είναι ιστορική και πολύ σημαντική. Ο πρωτογενής τομέας στην Ελλάδα είναι περίπου, από το ΑΕΠ μας τα 20 δισεκατομμύρια, είναι περίπου 3,7. Άρα αυτός ο πρωτογενής τομέας που μέρος του είναι η αλία, οι ψαράδες μας και η ιχθυοκαλλιέργεια που περίπου είναι άλλα 750 εκατομμύρια με κύριο εξαγωγικό προσανατολισμό, είναι οι πελάτες του ΟΚΑ, γιατί χρησιμοποιούν τις εγκαταστάσεις του, και είναι και δυνάμει πολύ σημαντική δραστηριότητά μας, γιατί εμείς προστατεύουμε με το σύστημα που οργανώνουμε και τη δημόσια υγεία και τον καταναλωτή, γιατί υπάρχει αυστηρός έλεγχος από την ιατρική υπηρεσία και από τις αντίστοιχες υπηρεσίες στη διακίνηση των αλλιευμάτων. Οπότε από την αλυσίδα που είναι από το αλλιευτικό ή την ιχθυοκαλλιέργεια, ψάρια περνάνε από τις ιχθυόσκαλες και πηγαίνουν στην κατανάλωση, είτε αυτό είναι η εστίαση είτε είναι η λιανική. Αυτό που πρέπει να ξέρουν, και αν δεν το γνωρίζουν οι νέοι εργαζόμενοι υποψήφοι, είναι ότι μέσα από τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον ΟΚΑ, πελάτες είναι αυτοί που, παραδείγματος χάρη, επεξεργάζονται γαρίδες ή επιχειρήσεις όπως του κ. Μπούρα ή άλλες επιχειρήσεις που δημιουργούν φιλέτα, είναι αυτοί που τυποποιούν ψάρια και τα πουλάνε, ή όστρακα ή όλα, είναι αυτοί που δίνουν στην εστίαση επεξεργασμένης μορφής προϊόντα όπως τα καλαμάρια, τα χταπόδια, όλα αυτά, και η ελληνική αλία διακρίνεται για το ποιοτικό της πλεονέκτημα και για το δικό της ποιοτικό σοβαρό προϊόν. Πολύ ωραία. Περίπου έτσι περιέγραψα τη δραστηριότητα του οργανισμού. Αυτό ο οργανισμός, έτσι για να το κλείσω, αυτή την αφικτιονία που στη μοντέρνα της εποχή είναι ένα δίκτυο, όπως το λέω, επιλυμμένιων logistics, δηλαδή το αλλιευτικό με η χνηλασιμότητα και η traceability, δηλαδή πλήρη αναγνώριση, η αναγνωρισιμότητα του αλλιεύματος ξεκινάει το αλλιευτικό σκάφος, όπου κάθε ιχθυοκιβώτιο περιλαμβάνει τις πληροφορίες για το είδος, προστατεύει την αναπαραγωγή των ειδών, έχει την θαλάσσια περιοχή σύμφωνα με τις ζώνες ΦΑΟ. Από εκεί και πέρα αυτή η αλυσίδα διακίνησης ξεκινάει από τον ΟΚΑ, και επίσης αυτό που θέλω να επισημάνω, ότι πολύ μεγάλο μέρος των εξαγωγών που πραγματοποιούμε είτε σε προϊόντα ιχθυοκαλλιέργειας είτε σε άγρια αλλιεύματα που στέλνουμε στο εξωτερικό περνάνε και συσκευάζουν τις εγκαταστάσεις που διαθέτει ο οργανισμός. Πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν αυτό που μας λέτε είναι ότι λειτουργείτε σαν ενδιάμεσος από το πρωτογενή τομέα της αλίας και της ιχθυοκαλλιέργειας προς την πώληση είτε για επεξεργασία, είτε λιανική, είτε χονδρική για την κατανάλωση. Ακόμα και για τη βιομηχανία. Η βιομηχανία που κονσερβοποιεί σαρδέλες και γάβρους αντλεί τα εμπορεύματα και αγοράζει τα εμπορεύματα από επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στις εγκαταστάσεις του οργανισμού μας. Ωραία, ωραία. Άρα λοιπόν ποια επαγγέλματα τελικά απασχολούνται στις ιχθυόσκαλες και πώς μπορεί κάποιος, αν θέλει, να βρει απασχόληση σε κάποια από αυτά? Ο πρωτογενής κλάδος που είναι η αλία αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα που την τελευταία περίοδο αντιμετωπίζουν τα περισσότερα επαγγέλματα του πρωτογενούς τομέα στην Ελλάδα. Υπάρχει έλλειψη, όπως τους λένε, εργατών γης, άρα ανθρώπων που δουλεύουν είτε στα καΐκια είτε στις οργανωμένες αλλιευτικές μονάδες, είτε στη μεταποίηση είτε στην ιχθυοκαλλιέργεια. Αυτή την περίοδο όλοι οι φορείς που σχετίζονται με τα ψάρια, είτε είναι ιχθυοκαλλιέργεια, είτε είναι έμποροι ψαριών, είτε είναι ιδιοκτήτες αλλιευτικών σκαφών, έχουν κάνει σημαντικές ενέργειες ώστε να βρούμε προσωπικό που θα εργαστεί σε αυτές τις επιχειρήσεις. Άρα υπάρχει μια εργασιακή ευκαιρία συνολικότερα στον κλάδο.
χώρες με παράδοση στην αλληλεία που μας, θα έλεγα σε εισαγωγικά, μας δανείζουν εργαζομένους, είναι η Αίγυπτος, που παραδοσιακά έχουν αντίστοιχη κουλτούρα αλληλείας. Παρόλα αυτά όμως, για ένα νέο εργαζόμενο είναι μια σημαντική εμπειρία, γιατί ο κλάδος πλέον αρχίζει και αποκτά τεχνολογικό πλαίσιο. Οι ιχθυοκαλλιέργειες έχουν να κάνουν με όλα τα επαγγέλματα των βιολόγων, των κτηνιάτρων, των ιχθυολόγων, ακόμα και τα ψάρια όσον αφορά την διατροφή και της ιχθυοκαλλιέργειας, αλλά και ακόμα και τα άγρια ψάρια, αρχίζει και μπαίνει η τεχνολογία όσον αφορά τις συσκευασίες τους, τον τρόπο το ψάρι στην Ελλάδα, επειδή είναι συνδεδεμένο με την ιστορία μας και την κουλτούρα μας, έχει πάρα πολλές εκφάνσεις. Ξεκινά από ένα λαϊκό γάβρο ή μια λαϊκή σαρδέλα και έχουμε και εξαιρετικά πολυτελή και ακριβά αλλιεύματα, όπως είναι οι αστακοί, όπως είναι οι καραβίδες, όπως είναι τα ακριβά άγρια ψάρια, τα οποία με νέες πλέον τεχνολογίες και ψυχιακές καταγραφές και η χνηλασιμότητα για την ψήξη στη διακίνηση και σύγχρονες μεταφορικές εταιρείες απορροφούν και επιστημονικό προσωπικό από πολλούς κλάδους, αλλά πλέον όλο αυτό από παραδοσιακή μικρομονάδα αρχίζει και γίνεται επιχείρηση. Οπότε όλες οι επιχειρήσεις, εκτός από το εργατικό δυναμικό που είναι αυτή τη στιγμή ένα θέμα που απασχολεί όλο τον πρωτογενή παραγωγικό τομέα στην Ελλάδα, ακόμα όμως και σε προχωρημένα επαγγέλματα υπάρχει τεράστια ζήτηση και τεράστιες ευκαιρίες. Και από εδώ και πέρα να φανταστείτε ότι το ψάρι μέχρι πρότινος ήταν ένα προϊόν που ο καταναλωτής το αγόραζε, εκτός από τη βιομηχανία που το έπαιρνε κοιτιοποιημένο σε μια κονσέρβα, ή ο τόνος, που είναι ένα προϊόν που ο κόσμος παγκοσμίως ξέρει ότι τον καταναλώνει σε μια κονσέρβα, ο κονσερβοποιημένος τόνος. Αλλά και τα αλλιεύματα, ο καταναλωτής αρχίζει και παίρνει και προϊόντα που η αλληλεία μεταποιεί στο δευτερογενή της τομέα. Δηλαδή παίρνουμε καλαμάρια, παίρνουμε σουπιές που ψαρεύονται στην Ελλάδα, παίρνουμε χταπόδια, τα παραγουλιάζουν, τα συσκευάζουν, κάνουν συσκευασίες για τη λιανική, συσκευασίες για την εστίαση, δίνουν τα κατάλληλα μεγέθη για κάθε χρήση. Αναπτύσσονται παράπλευρα επαγγέλματα που ζητάνε περισσότερο εξειδικευμένα στελέχη και μάλιστα όσο περισσότερο ανεβαίνουν οι προδιαγραφές είτε των σύγχρονων οργανωμένων μονάδων όπως τα ξενοδοχεία ή όπως τα σούπερ μάρκετ, που δεν υπολείπονται ούτε των λαϊκών αγορών που είναι ένα σημαντικό κομμάτι διακίνησης των αλλιευμάτων, έχουν ζήτηση για εργαζομένους. Ένα ακόμα κομμάτι είναι αυτά τα logistics. Υπάρχουν οργανωμένες εταιρείες που εξάγουν προϊόντα είτε από την ιχθυοκαλλιέργεια είτε από το εξωτερικό, είτε με αεροπορικά κάργο, είτε με κάργο οδικά προς τις αγορές του εξωτερικού. Μάλιστα. Αν θέλει λοιπόν κάποιος νέος να απασχοληθεί σε όλο αυτό το εύρος των επαγγελμάτων, σε αυτές τις επιχειρήσεις, θα μπορούσε να βρει κάποια αγγελία, θα μπορούσε να προσεγγίσει κάποιες επιχειρήσεις, πώς θα συμβουλεύαμε κάποιον να το κάνει? Αυτό σίγουρα μπορεί να γίνει ανάλογα με την ειδικότητα του κάθε νέου ή του κάθε εργαζομένου που αναζητά μια εργασία στον κλάδο, μέσω των θεσμικών οργάνων. Δηλαδή, ξεκινώντας από την ανώτερη βαθμίδα που είναι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, όπου υπάρχει ορισμένος υφυπουργός για θέματα αλληλείας και περιλαμβάνει συνολικά τα θέματα της αλληλείας και έχει επαφή με όλο τον κλάδο, και από εκεί και πέρα υπάρχουν οι φορείς των αλλιέων, οι φορείς των εμπόρων, ο ΟΚΑ που σχετίζεται με όλους αυτούς, και θα έλεγα ότι αυτός είναι ο καλύτερος δρόμος, γιατί σε όλη αυτή την αλυσίδα που ξεκινάει και λέει Υπουργείο, αγορές, ΟΚΑ δηλαδή, κεντρικές αγορές, μεταπίεση, εταιρείες που επεξεργάζονται αλλιεύματα, υπάρχει συγκέντρωση και η πληροφορία, ζητούνται στελέχη διαρκώς, και ένα τέτοιο καλό βιογραφικό, ανάλογα τον τομέα. Κάποιος μπορεί να έχει σπουδάσει, τώρα ας πούμε τρέχουμε ένα ερευνητικό πρόγραμμα με το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, που με μικροκάμερες και τεχνολογία
και με εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης. Το τρέχουμε ήδη πιλωτικά από χτες στην Ιχθυόσκαλα του Κερατσινίου. Αρχίζουμε και ελέγχουμε τη φρεσκότητα του αλλιεύματος. Δηλαδή, με μακροχρόνια καταγραφή που έκανε το Ερευνητικό Κέντρο σε αλλιεύματα, μπορεί να πιστοποιήσει ότι ένα αλλιεύμα είναι 1 ημέρα, 2 ημέρες, 3 ημέρες, 4 ημέρες. Μπορεί, και όπως λέω και στους φίλους μου που με ρωτάνε ποιο είναι το καλύτερο ψάρι, τους λέω ότι το καλύτερο ψάρι είναι το φρέσκο. Και πιο καλό από το φρέσκο, το πολύ φρέσκο. Άρα, ο καθένας με το επάγγελμα που έχει σπουδάσει μπορεί να συνεισφέρει σε τέτοιους τομείς. Εμείς ως οργανισμός θα είμαστε πολύ χαρούμενοι αν μας έρθει ένα τέτοιο βιογραφικό να το διοχετεύσουμε είτε στις επιχειρήσεις. Έχουμε περισσότερες από 400 επιχειρήσεις που ασχολούνται είτε με την αλεία, είτε με το χοντρεμπόριο ψαριών, είτε με την ιχθυοκαλλιέργεια. Είναι όλοι οι μισθωτές μας και θα χαρούμε πάρα πολύ. Έχουμε ένα δίκτυο εβδομαδιαίας επικοινωνίας μαζί τους, οπότε μπορούμε να το στείλουμε σε όλους. Πολύ χρήσιμο αυτό. Και μια τελευταία ερώτηση, να πάμε και σε κάτι που ενδιαφέρει σίγουρα πάρα πολλούς. Από άποψη αποδοχών, πώς είναι οι αποδοχές, ας πούμε, ενός εργαζόμενου στην Ιχθυόσκαλα που είναι μεταφορέας, ένα απλό, ας πούμε, επάγγελμα που δεν χρειάζεται ίσως και κάποια εξειδίκευση? Θα σας έλεγα ότι εντοπίζετε το πρόβλημα στο μεγαλύτερο του σημείο. Ακόμα και οι μεταφορείς στις Ιχθυόσκαλες, λόγω του ιδιαίτερου καθεστώτος, η διακίνηση των ελευμάτων κυρίως γίνεται νύχτα και πρέπει να γίνει άμεσα. Άρα θα θεωρήσει και σε συνθήκες ανοιχτού καιρού, γιατί είναι πάνω στο λιμάνι η εγκατάσταση, σε συνθήκες ελεύθερης θερμοκρασίας και σε συνθήκες εργασίας υψηλής ταχύτητας. Άρα οι αποδοχές για την εισαγωγική βαθμίδα είναι σε αρκετά ανώτερο επίπεδο από το βασικό μισθό. Δηλαδή, σε όλα τα επαγγέλματα αυτά που σχετίζονται με τον ΟΚΑ, δεν υπάρχει, επειδή υπάρχει τεράστια έλλειψη εργατών, ακόμα και στο χαμηλότερο επίπεδο, οδηγούς για να κάνουν τη διακίνηση των ψαριών ή άνθρωποι που θα δουλέψουν σε μονάδες. Οι αποδοχές είναι σε πολύ καλύτερα επίπεδα από ό,τι είναι στο βασικό μισθό. Και σας λέω, αυτή η έλλειψη στον κλάδο δημιουργεί, ανάλογα με την απόδοση κάθε εργαζομένου και τις ικανότητες του, δημιουργεί σε ανταγωνιστικό περιβάλλον που βοηθάει τις αποδοχές να ανέβουν. Πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε δει από κοντά το περιβάλλον της Ιχθυόσκαλας Κερατσινίου. Είναι όμως ένα περιβάλλον που έχει, εκτός από αυτή τη δυσκολία που περιγράψατε, τον ανοιχτό χώρο, τις συνθήκες κτλ. Είναι ένα περιβάλλον που είναι όλοι, ο ένας θέλει να εξυπηρετήσει τον άλλον, είναι σαν μια παρέα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Βοηθάει τους ανθρώπους να δημιουργήσουν ένα καλό κλίμα εργασιακό. Άρα λοιπόν, ας μην σκέφτονται οι άνθρωποι που θέλουν να δουλέψουν κάπου μόνο τις δυσκολίες των συνθήκων, ας σκεφτούν και άλλα θετικά που προσφέρει το συγκεκριμένο κομμάτι. Οπότε... Ναι, η θάλασσα, η Μεσόγειος και η διατροφή γενικά είναι αρεστά επαγγέλματα σε μεγάλη πλειοψηφία ανθρώπων. Παρόλο που οι συνθήκες είναι δύσκολες, δημιουργούν όλο αυτό το καλό κλίμα. Ναι. Ωραία, ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να σας αποδεσμεύσουμε. Θα κάτσω λίγο να τώρα. ακούσω. Θέλω 10 λεπτά ακόμα μπορώ θεωρητικά. Ωραία, ωραία. Θα χαρούμε πολύ. Να ακούσω τι ενδιαφέροντα θα πούνε και οι άλλοι συνομιλητές σας. Έλεγα λοιπόν ότι αφού μιλήσαμε για το κομμάτι της υποδοχής της πρώτης ύλης ουσιαστικά από την πρωτογενή αλεία και από την ιχθυοκαλλιέργεια μέσω του ΟΚΑ, πάμε να δούμε τώρα το κομμάτι της επεξεργασίας αυτών των αλλιευμάτων. Μιλάμε λοιπόν θα μιλήσουμε με τον κύριο Μπούρα και την κυρία Τσακύρη για την επεξεργασία και το εμπόριο των αλλιευμάτων. Να πούμε ότι στην Ελλάδα υπάρχουν πάνω από 100 επιχειρήσεις επεξεργασίας αλλιευμάτων με τζίρο πάνω από 181 εκατομμύρια ευρώ για το 2019. Αυτές λοιπόν οι επιχειρήσεις βρίσκονται σε όλη την Ελλάδα και αυτό είναι πολύ σημαντικό για να δούμε ότι δεν είναι μόνο το κέντρο που έχει επιχειρηματική δραστηριότητα, είναι όλη η Ελλάδα. Βρίσκονται από την Αττική, από την νησιά του Ιωνίου, στη Ρόδο, στα Δωδεκάνησα και φυσικά στη Βόρεια Ελλάδα και ακόμα ειδικότερα στην Καβάλα, όπου εκεί είναι και οι εγκαταστάσεις της μονάδας επεξεργασίας Μπούρα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν κύριε Μπούρα και να μας πείτε αν θέλετε να μας περιγράψετε λίγο τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που παράγει η σύγχρονη μονάδα επεξεργασίας την οποία διοικείτε εσείς. Εδρεύουμε στην Καβάλα. Ξεκινήσαμε τη μονάδα μας το 2020. Εδρεύουμε στην Καβάλα και
εμπορευόμαστε νοπά και κατεψημένα προϊόντα, τα οποία εμπορευόμαστε από την Λιθιόσφαιρα της Καβάλας, η οποία είναι η τρίτη μεγαλύτερη στην Ελλάδα, όπως είπε ο κύριος Αποστολάκος μπροστά. Τα προϊόντα τα οποία τα αλλιεύματα τα παίρνουμε από τον κόπο του Στριμονικού, που προβάλλονται από τις ακτές της Καβάλας, τους νήσους Στάσου, μέχρι και το Θρακικό Πέλαγος, το οποίο είναι η μεγαλύτερη παραγωγή που είναι στην Ελλάδα, που γίνονται τα προϊόντα. Προμηθεύουμε τα καλύτερα ξενοδοχεία, εστιατόρια, στην περιοχή μας, ταβέρνες, ναι, σούπερ μάρκετ, μέχρι και ακόμα και την Λιθιόσφαιρα της Καβάλας, είτε σε ευεργετική μορφή. Στο συσκευαστήριο μπορούμε να κάνουμε φιλέτα, να καθαρίζουμε προϊόντα τα οποία να γίνουν συσκευασία vacuum, το οποίο δεν υπάρχει στην Ελλάδα πουθενά σε διάφορα συσκευαστήρια να τα βρουν σε λιανική πώληση ο προμηθευτής. Είναι κάτι πρωτότυπο για την πόλη μας, να μπορούμε να έχουμε αυτή την πολυτέλεια, ώστε ο κόσμος να έχει την ιχνασιμότητα, να ξέρει τη μέθοδο παραγωγής, να ξέρει την ημερομηνία αλίευσης, ακόμα και την ημερομηνία λήξεως. Η ημερομηνία λήξεως βγαίνει μετά από αναλύσεις χημείου κάθε είδους. Γιατί κάθε είδος έχει διαφορετική ημερομηνία λήξεως. Όπως παράδειγμα, η σαρδέλα βγαίνει 12 μέρες, ο λούτσος βγαίνει 14 μέρες. Δεν έχει κάθε είδος, έχει διαφορετική ημερομηνία λήξεως. Στα συσκευαστήρια όλα εφαρμόζουμε αρχές HACCP και ISO, ώστε να υπάρχει πλήρης έλεγχος. Κάνουμε καθημερινά ποιοτικό έλεγχο με οργανωτικό έλεγχο. Και γίνεται παραγούλιασμα, τεμαχισμός, απεντέρωση, αποδερμάτωση, τα οποία είναι όλα πιστοποιημένα και γίνονται σε σωστά πλαίσια. Μάλιστα, πολύ ωραία. Άρα λοιπόν κάνετε πολλές διαφορετικές διεργασίες πάνω στα αλλιεύματα τα οποία προμηθεύεστε. Είτε είναι μαλάκια, είτε είναι ψάρια, είτε είναι όστρακα. Οπότε υπάρχει μεγάλη ποικιλία δραστηριοτήτων, καταλαβαίνω. Και επίσης γίνονται πολλές από αυτές τις δραστηριότητες γίνονται και με όργανα, με έλεγχο ποιότητας και φυσικά με όλη την πιστοποίηση την οποία αναφέρατε πριν. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Θα ήθελα τώρα, αν μπορεί η κυρία Τσακύρη, να μας πει ποια επαγγέλματα απασχολούνται σε αυτή τη μονάδα επεξεργασίας την οποία διοικείται ως ανθρώπινο δυναμικό. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, τα επαγγέλματα στην μονάδα μας που μπορούν να απασχοληθούν έχουν να κάνουν, επιγραμματικά θα αναφέρω, από αποθηκάριο, οδηγό, λογιστή, τεχνολόγο τροφίμων, υπεύθυνο προσωπικού, υπεύθυνο τον πολιτή μας, υπεύθυνο πωλήσεων και τους καθαριστές της μονάδας. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι πάρα πολλές οι θέσεις οι οποίες μπορεί να απασχολήσει μια μονάδα επεξεργασίας αλλιευμάτων. Τώρα όσον αφορά τα προσόντα τα οποία θα πρέπει να έχουν, αφενός όσο αφορά πέρα του λογιστή και του τεχνολόγου τροφίμου που θα έπρεπε σαφώς να έχουν ένα πτυχίο για να μπορέσουν να απασχοληθούν στη μονάδα, διότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κατέχεις. Από εκεί πέρα οι υπόλοιπες θέσεις πρακτικά δεν χρειάζονται ιδιαίτερα προσόντα. Δηλαδή ένα άτομο ας θεωρήσουμε ότι από αυτό το ενιαίο λυκείου μπορεί να απασχοληθεί, αρκεί από εκεί και πέρα να υπάρχει μια εμπειρία. Δηλαδή ο οδηγός θα πρέπει να έχει σαφώς μια εμπειρία. Έτσι. Το κυριότερο όμως, επίσης, πρόσθετα προσόντα μπορούσαμε να πούμε να είναι υπεύθυνοι. Είναι πολύ σημαντικό να είναι υπεύθυνοι ως προς την επεξεργασία των αλλιευμάτων, έτσι, τη μεταφορά, τον έλεγχό τους, να έχουν όρεξη, διάθεση, να είναι σχετικά νεαρές ηλικίες, αλλά πάλι και αυτό είναι σχετικό. Έτσι, ένας άντρας, παραδείγματος χάρη με μια μυϊκή δύναμη ικανή, φυσικά και μπορεί να τα καταφέρει. Είναι, όπως αντιλαμβάνεστε, από τα σκληρά, θα έλεγα εγώ, επαγγέλματα, αν μου επιτρέπετε. Ως μιλάμε, είναι πολύ σημαντικό, βέβαια. Φυσικά. Να υπάρχει αίσθημα ευθύνης, έτσι, ακρίβειας. Και αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε εδώ πέρα είναι ότι όλοι οι εργαζόμενοι της επιχείρησης μας έχουν παρακολουθήσει το σεμινάριο του ΕΦΕΤ, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, από εκεί και έπειτα, οποιοσδήποτε νέος υπάλληλος έρχεται μέσα στην επιχείρηση, του δείχνουμε αυτό που μας έχουν αναφέρει, ότι πρέπει να ενημερώνουμε τους νέους υπαλλήλους για το σεμινάριο, πώς εφαρμόζεται, και οποιαδήποτε στιγμή βγαίνει πάλι το σεμινάριο, πρέπει να το παρακολουθήσουν.
Αλλά θα σταθώ λίγο, αν θέλετε, αν θέλετε πρόβλημα που αναφέρατε και πιο πριν ο κύριος Αποστολάκης, ως προς τους καθαριστές των ψαριών, να το πω έτσι απλά, που είναι οι εργάτες. Εδώ πέρα τι γίνεται? Είναι συνήθως άνθρωποι οι οποίοι δεν χρειάζεται να έχουν καμία απολύτως σχέση με το ψάρι, θα το πω πολύ απλά. Και αυτό γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει κάποια κάποια ειδικότητα στην οποία θα πρέπει κάποιος να σπουδάσει κάτι για να μπορέσει να το ασκήσει σαν επάγγελμα. Άρα αυτό τι γίνεται? Υπάρχει στην επιχείρηση, στην κάθε επιχείρηση, όχι μόνο σε εμάς φαντάζομαι, τρώμε ένα χρονικό πλαίσιο 2 εβδομάδων τουλάχιστον, να αναγνωρίσουν τα είδη, πώς καθαρίζονται, πώς φιλετάρονται, πώς μπορούμε να πεντερώσουμε ή να αποδερματώσουμε, αν θέλετε, και όλα τα υπόλοιπα. Άρα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να υπήρχε μία εξειδίκευση, αν όχι κάποια σχολή διετούς ή ετήσια, όπου τα άτομα και όποιοι ενδιαφέρονται θα μπορούσαν να εξειδικευτούν σε αυτό και γιατί υπάρχει και ζήτηση στην αγορά. Αυτό είναι το σημαντικό. Άρα έτσι ακριβώς. Και οι επιχειρήσεις και οι άνθρωποι θα μπορούσαν να γνωρίζουν. Αυτά ως επιτοπλίστων. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι για το σεμινάριο αυτό που είπατε του ΕΦΕΤ. Αυτό είναι μια υποχρεωτική, καταλαβαίνω, ας πούμε, πιστοποίηση που πρέπει να την περάσει κάποιον για να εργαστεί σε μια μονάδα σαν τη δική σας? Σαφώς. Είναι μια πιστοποίηση η οποία πρακτικά και θεωρητικά θα έπρεπε να υπάρχει σε οποιαδήποτε επιχείρηση ασχολείται με την αλεία. Είτε είναι στο λιανικό, είτε στο χωδικό εμπόριο, είτε ηχθειοκαλλιέργειες κτλ. Και καλό είναι να το έχουν όλοι. Άρα δηλαδή αν κάποιος θα σκεφτεί τώρα που θα μας δει και σκεφτεί ωραία, εγώ μένω κοντά στην Καβάλα, ας πούμε, να στείλω ένα βιογραφικό, να πάω να χτυπήσω την πόρτα να δω. Θα είναι καλύτερα να το έχει κάνει αυτό το σεμινάριο πριν και να πει κοιτάξτε, εγώ ενδιαφέρομαι να το... Άρα είναι ένα προσόν παραπάνω, ας πούμε. Ή το κάνει... Δεν μπορεί, ναι, έχετε δίκιο. Δεν μπορεί για να το παρακολουθήσει κάποιος, θα πρέπει να απασχολείται σε κάποια επιχείρηση. Καταλάβατε, δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο μπορώ να το αποκτήσω ανεξαρτήτου χρόνου ή σε οποιαδήποτε άλλη εργασία και αν εργάζομαι. Θα πρέπει να απασχολείται στον χώρο της αλίας και ταυτόχρονα να το παρακολουθήσει. Ωραία. Πολύ χρήσιμο αυτό που μας είπατε, κυρία Τσακύρη. Να κλείσουμε κάνοντας μια ερώτηση στον κύριο Μπούρα για το κομμάτι του ηχθιεμπορίου, στο οποίο δραστηριοποιείστε παράλληλα με την επεξεργασία. Να μας πείτε λίγα λόγια πώς έχει εξελιχθεί το επάγγελμα του ηχθιέμπορου. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι είναι το ηχθιοπωλείο, καταρχάς, με το οποίο ερχόμαστε σε επαφή και ως καταναλωτές για να αγοράσουμε το ψάρι, αλλά και ό,τι άλλο έχετε να μας πείτε για το θέμα αυτό, το επάγγελμα του ηχθιεμπόρου στη σημερινή εποχή. Περιγράψτε το μας λίγο, τι κάνει, τι κάνει στην καθημερινότητά του, με ποιους έρχεται σε επαφή. Εμείς επειδή προερχόμαστε από τρίτης γενιάς, είμαστε τρίτης γενιάς, 60 χρόνια παράδοση στο ηχθιοπωλείο και πλέον τώρα και στην χονδρική, σε αγωγές και εξαγωγές που κάνουμε. Και επειδή μεγαλώσαμε στον χώρο, από μικρά παιδιά θυμόμαστε δηλαδή, τη ζωή μας να είμαστε μέσα σε τέτοιο χώρο, είδαμε μια μεγάλη εξέλιξη. Από το τελάρο το ξύλινο πήγαμε στο φελιζόλ, το οποίο είχε η μεταφορά, το ψάρι δεν αλλοιωνόταν σε τόσο κοντινές ώρες και είχε παράδειγμα διάρκεια ώστε μπορεί να μεταφερθεί. Τα οχήματα είναι πιο σύγχρονα με τα ψυγεία τους και πιο γρήγορα ώστε να είναι πιο άμεσα να πάνε σε συσκευαστήρια και ακόμα και στο εξωτερικό. Και υπάρχει μια εξέλιξη που τα μηχανήματα άλλα που έχουν βγει, ακόμα και σε εμάς τη μονάδα μας, συσκευαστήρια, να κάνουμε την αποδερμάτωση με επιστοποιημένα μηχανήματα. Και υπάρχει μια εξέλιξη γενικά στο εμπόριο και μέσα από τον κλάδο. Και πιστεύω ότι ακόμα θα έχουμε και άλλη εξέλιξη, όπως αυτό δεν το γνώριζα. Τώρα το άκουσα τον κύριο Αποστολάκο, ότι αυτό που λένε ότι η ποιότητα του ψαριού και η φρεσκότητα με το πρόγραμμα Αθηνά είναι κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί εμείς θέλουμε ο κόσμος να γνωρίζει. Είμαστε με την πλευρά του κόσμου, του καταναλωτή. Και αυτό θα είναι πάρα πολύ καλό στον κόσμο. Είναι αυτό που σας είχα πει πριν, ότι όταν κάνουμε συσκευασία vacuum και αναγκαστικά βάζουμε την χρησιμότητα, βάζουμε τη μέθοδο αλίας, βάζουμε την ημερομηνία λήξεως, αλλεργιογόνα, ο κόσμος έχει ενημέρωση. Τα γράφουμε στα ηχθιοπωλεία, γιατί δεν τρώμε και ηχθιοπωλείο. Στο ηχθιοπωλείο το γράφουμε στις ταμπέλες πάνω, να γνωρίζει ο κόσμος. Αλλά σκεφτείτε πάνω σε κάθε προϊόν, αναγράφει τα πάντα όταν είναι στη συσκευασία. Γράφει ακριβώς τη μέθοδο,
πώς έγινε το φιλετάρισμα, τα πάντα. Άρα μιλάμε για εξέλιξη μέσω μηχανημάτων, με πολλών μεθόδων. Όπως βέβαια και βλέπουμε τώρα, όταν εμείς μιλάμε με ανθρώπους που δεν είναι κοντά στην πόλη μας, είναι μακριά ή με εξωτερικό, μέσω του Viber, του WhatsApp, έχουμε εικόνα πλέον το τι μπορούμε να αγοράσουμε και τι μπορούμε να δούμε τα προϊόντα, σε κατάσταση βρίσκονται και να έχουμε άμεση επαφή με τον συνεργάτη μας. Αυτά όλα είναι εξέλιξη που γίνεται αυτά τα χρόνια που όσο πηγαίνει, δηλαδή πηγαίνει στο καλύτερο. Άμα γίνει αυτό το πρόγραμμα Αθηνά και υπάρχει και γνώση από πιστοποιημένο μηχάνημα, ακόμα και η ποιότητα, είναι το κάτι καλύτερο για τον προμηθευτή και για μας. Καταλαβαίνω ότι λόγω της τεχνολογίας και της ανάπτυξής της έχουν γίνει μεγάλες βελτιώσεις στο χώρο της λιανικής, στο ιχθυεμπόριο, και φαντάζομαι, και θα ήθελα να μας το επιβεβαιώσετε, αν αυτό έχει και θετική επίδραση στις συνθήκες δουλειάς του ιχθυεμπόρου ή των υπαλλήλων που εργάζονται σε ένα ιχθυοπωλείο. Εννοείται ότι οι συνθήκες είναι καλύτερες και από τον εξοπλισμό που τους παρέχουμε για να δουλεύουν στο χώρο, και το βλέπουμε δηλαδή ότι υπάρχουν σιγά σιγά πιο σύγχρονα ιχθυοπωλεία. Βλέπουμε γυναίκες στα ιχθυοπωλεία. Είναι κάτι πολύ σημαντικό αυτό. Από εκείνα τα χρόνια λέγανε ότι οι αλείς ήταν, παράδειγμα, οι αγράμματοι, και τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει πιο επιστημονικά πράγματα και υπάρχει η εξέλιξη. Εγώ πιστεύω ότι ο ιχθυέμπορας σιγά σιγά παίζει μεγάλο σημαντικό ρόλο στην οικονομία του κράτους, η αλληλεία, και με αυτό δηλαδή βοηθάει και εμάς να κάνουμε εξαγωγές προϊόντων, να αναπτύξουμε να μάθει ο κόσμος τα προϊόντα της Ελλάδος στο εξωτερικό. Έτσι ανεβαίνει και η οικονομία, ανεβαίνει και η δουλειά για τους νέους, να υπάρχει δηλαδή θέση εργασίας, και είναι η ανάπτυξη στο χώρο μας. Ναι, πολύ ωραίο αυτό που λέτε, και βέβαια το κομμάτι και της επεξεργασίας είναι και ένας κλάδος που έχει προστιθέμενη αξία. Οπότε είναι σημαντικό να βλέπουμε ότι υπάρχουν επιχειρήσεις που και απασχολούν ανθρώπους, αλλά και προσθέτουν αξία στο πρωτογενές προϊόν που παραλαμβάνουν. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ωραία. Νομίζω ότι αυτά είχαμε έτσι να συζητήσουμε με εσάς. Να πάμε τώρα και στον κύριο Καραγιώτη. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Δεν σας αφήσαμε τελευταίο για άλλο λόγο, παρά για το λόγο ότι εκπροσωπείτε την πολιτεία, οπότε θα μας δώσετε και μια πολύ έτσι εικόνα μεγάλη, τη μεγάλη εικόνα για το κομμάτι αυτό που συζητάμε σήμερα. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς συμβάλλει η αλληλευτική πολιτική που υπάρχει σήμερα στην απασχολησιμότητα των νέων στον κλάδο για τον οποίο συζητάμε, της αλληλείας δηλαδή. Ωραία. Θα ξεκινήσω με την εικόνα που έχω μπροστά μου. Είναι δύο νέοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ξεκινήσει. Τους γνωρίζω γιατί είναι εδώ στην πόλη που εδρεύω και εγώ. Αλλά είναι ένα φωτεινό παράδειγμα για να καταλάβετε ότι αυτή η μορφή της αλληλείας που επί τόσα χρόνια είχαμε στο μυαλό μας έχει αρχίσει να ξεφεύγει, να διαφοροποιείται και ταυτόχρονα να δημιουργεί θέσεις εργασίας, άρα και ευκαιρίες ζωής, σε έναν άλλο κομμάτι, το οποίο είναι, αν θέλετε, ένα επίπεδο διαφορετικό, είναι ένα επίπεδο επάνω, είναι οι επενδύσεις ή, αν θέλετε, η επεξεργασία αυτών που μέχρι στιγμής παίρναμε και αφήναμε στις ιχθυόσκαλες ή πουλούσαμε φρέσκα στα μαγαζιά. Η σημερινή κατάσταση, έτσι όπως συμβαίνει, όπως υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με την εικόνα που έχουμε, για να το συνδέσω και με την γαλάζια οικονομία, βλέπετε ότι η Ευρώπη πια έχει μια κατεύθυνση προς την αλληλεία. Αυτό δεν έγινε τυχαία. Και δεν έγινε τυχαία διότι αντιλαμβάνεστε ότι ως πρωτογενές προϊόν, πλην της αλληλείας, των αλλιευμάτων δηλαδή εννοώ, υπάρχουν και τα προϊόντα όπως είναι τα ζωικά προϊόντα ή αν θέλετε τα λαχανικά, οτιδήποτε. Ένα κομμάτι όμως το οποίο έχει φτάσει στα όρια του. Έχει φτάσει στα όρια του γιατί οι ανάγκες του πληθυσμού της γης αντιλαμβάνεστε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλες και κάθε χρόνο μεγαλώνουν ακόμα περισσότερο. Το μόνο κομμάτι το οποίο έχει επεκτασιμότητα ή αν θέλετε διάρκεια ζωής με βάση τις απόψεις των επαϊόντων είναι η θάλασσα, άρα και τα αλλιεύματα. Έτσι λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να προσεγγίσει την βιώσιμη γαλάζια οικονομία με διάφορα προγράμματα. Αντιλαμβάνεστε και γνωρίζετε προφανώς όλοι ότι έχουν επενδύσει και έχουν επενδύσει ως Ευρωπαίοι πολύ περισσότερο στις χώρες της Μεσογείου ή αν θέλετε τις χώρες οι οποίες έχουν επαφή με τη θάλασσα. Και άρα λοιπόν η Ελλάδα είναι μια προνομιούχος σε αυτό το επίπεδο
χώρα η οποία προσπαθεί να αντλήσει πολλά κεφάλαια για να μπορέσει να επενδύσει σε αυτό που θα βοηθήσει και την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την κατεύθυνση της γαλάζιας οικονομίας. Δεν θα ήθελα να μπω στη διαδικασία των συζητήσεων που έχουν γίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πολλοί από εσάς προφανώς το γνωρίζετε. Η προσπάθεια είναι να πάμε σε μια πράσινη συμφωνία για να μπορέσουμε να έχουμε ένα περιβάλλον το οποίο το θέλουμε να είναι απόλυτα σωστό. Εμείς έχουμε την ευτυχία στην δική μας περιφέρεια να έχουμε όλο το παραλιακό μέτωπο, όλη την παράκτια ζώνη υπό κάτω το καθεστώς της Natura και πολλές φορές και της συνθήκης Ραμσάρ. Σας το δίνω και εγώ με νούμερα. Η περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και το Θρακικό Πέλαγος μέχρι και το Στριμονικό Κόλπο παράγει το 27,8, σχεδόν το 30% δηλαδή, της ελληνικής παραγωγής του αλλιευτικού προϊόντος. Δηλαδή στα 100 κιλά αλλιευτικού προϊόντος, τα 30 σχεδόν παράγονται εδώ, όταν άλλες περιφέρειες το maximum της παραγωγής του αλλιευτικού προϊόντος είναι το 6, το 7 ή το 8%. Με αυτή λοιπόν την λογική ξεκινήσαμε εμείς ως περιφέρεια, αλλά βάλτε το παράλληλα και ως κρατική πολιτική, ως κυβερνητική πολιτική αν θέλετε, να προωθήσουμε την αλία. Πώς θα μπορέσουμε να προωθήσουμε την αλία και πώς θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε απασχολησιμότητα, έτσι ακριβώς όπως ετέθη η ερώτηση από εσάς τους νέους. Για να μπορέσει να γίνει αυτό, θα πρέπει να έχουμε μια στρατηγική η οποία θα μας λέει τι πράγμα, θα μας λέει καθαρές θάλασσες, καθαρό περιβάλλον, ποιοτικό προϊόν, μιλάω για την ανοιχτή θάλασσα και τα άγρια ψάρια, ή αν θέλετε πλήρη έλεγχο με βάση την γαλάζια οικονομία άρα και την πράσινη συμφωνία σε ό,τι έχει να κάνει με τις ιχθυοκαλλιέργειες ή τις οστραοκαλλιέργειες οι οποίες βρίσκονται μέσα σε θαλάσσιους χώρους. Οι θέσεις οι οποίες μπορούν να δημιουργηθούν είναι πολλές. Άκουσα και τον κύριο Αποστολάκη προηγουμένως που μιλούσε για τις ιδιαιτερότητες του όλου εγχειρήματος που περιλαμβάνει από επιστήμονες ιχθυολόγους μέχρι και ανθρώπους πληροφορικάριους θα πρόσθετα εγώ, όταν μπορείτε κάλλιστα να αντιληφθείτε ότι όλες οι μετρήσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν γίνονται μέσω συστημάτων πληροφορικής ή αν θέλετε προγραμματισμού για να μπορέσουμε να έχουμε σύγχρονα και απτά αποτελέσματα. Άκουσα τον κύριο Μπούρα να λέει όπως και τον κύριο Αποστολάκη ότι βεβαίως και μπορούμε να ανιχνεύσουμε την φρεσκότητα ή την φρεσκάδα αν θέλετε των αλλιευμάτων. Δεν σας κρύβω ότι εμείς ως περιφέρεια εδώ, άρα Διευθύνσεις Αλίας, άρα και το Υπουργείο κατ' ουσίαν, γιατί εκεί ανήκουν οι Διευθύνσεις Αλίας, έχουμε την δυνατότητα να έχουμε τον πλήρη έλεγχο του από πού, ποια μέρα, ποιο σκάφος και σε ποιο σημείο έχει αλλιευθεί το αλλιευτικό προϊόν. Είναι όλα καταγεγραμμένα μέσω ενός δορυφορικού συστήματος, άρα λοιπόν έχουμε μια αρχική εικόνα του πράγματος. Τώρα, για να πάω στην ερώτησή σας και να καταλήξω αν θέλετε, η Ελλάδα μέσω της Ευρώπης και της ευρωπαϊκής αυτής λογικής, θα σας πω αργότερα αν μου δοθεί η δυνατότητα και ο χρόνος, τα κονδύλια, τα μεγάλα τα οποία έχουμε εκταμιεύσει για το 2021-2027 με τις καινούργιες προγραμματικές, δεν έχουμε οριοθετήσει ακόμα τους άξονες, αλλά έχουν βγει στην διαβούλευση και νομίζω ότι μέχρι τέλος του χρόνου θα έχουμε ουσιαστικά τους άξονες μέσα από τους οποίους θα κινηθούμε ως Ελλάδα στο συγκεκριμένο κομμάτι. Σας λέω λοιπόν ότι υπάρχει πρόταση και αυτή θα εξελιχθεί οπωσδήποτε και θα βγει πολύ καλύτερα με αυτά δεδομένα τα οποία δεν είμαι σε θέση, αν και τα γνωρίζω, θα πρέπει άλλοι να τα κοινωνήσουν για να μην φανώ εγώ, αν θέλετε, προφήτης κάποιων πραγμάτων που δεν μου πρέπει να τα πούμε. Είναι προγράμματα για την αλληλεία τα οποία υπάρχουν σε πολύ μεγάλα νούμερα. Έχω ξεχωριστά τα νούμερα, έχοντας κάνει μια έρευνα, τα νούμερα τα οποία υπάρχουν στην Ελλάδα και υπάρχουν και στην περιφέρεια τη δική μας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Υπάρχουν λοιπόν προγράμματα τα οποία μπορούν να συνδυάσουν την αλληλεία ή αν θέλετε την αλληλεία με τον τουρισμό. Δεν σας κρύβω ότι πριν από 2 μήνες έκανε ο κύριος Κεδίκογλου, στον οποίο αναφέρθηκε ο κύριος Αποστολάκης προηγουμένως, έκανε μια ημερίδα στην Εύβοια, εκεί πάνω ψηλά στα καμένα της πρώτερης περίοδου, όπου συνεδρίασε μαζί με το Υπουργείο Τουρισμού, με μια οικία, για προγράμματα τα οποία έχουν να κάνουν με την αλληλεία και τον τουρισμό. Άρα λοιπόν μπαίνουμε σε ένα καινούριο παιχνίδι, όπου μπορούμε να συνδυάσουμε προγράμματα τα οποία έχουν να κάνουν με αλλιευτικό τουρισμό, να σας το δώσω σε πολύ απτές γραμμές να καταλάβετε, και άρα λοιπόν δημιουργούμε θέσεις εργασίας. Η μεταποίηση, όπως αυτή του κυρίου Μπούρα, μπορεί να δημιουργήσει ένα δεύτερο επίπεδο δημιουργίας θέσεων εργασίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν έχουμε 10 μεταποιητικές μονάδες και αν το προϊόν μας πλέον κάτω από συνθήκες ορθολογιστικής λογικής, γιατί ας μην κρυβόμαστε, η αλία τα τελευταία 60 χρόνια βάδιζε μόνη της. Δεν υπήρχαν τεχνικές υποδομές, δεν υπήρχε διαδικασία, δεν υπήρχε στρατηγική. Ο καθένας έκανε ό,τι ήθελε, εξού και το μεγάλο πρόβλημα με τα ιχθυοποθέματα που έχουμε. Έτσι.
και το οποίο αν θέλετε μπορούμε να το αναλύσουμε, δημιουργούν πλέον θέσεις εργασίας. Αν σήμερα ο κ. Μπούρας απασχολεί 100 άτομα, τυχαίο το νούμερο, δεν γνωρίζω ακριβώς την δυναμική της εταιρείας του, μετά από 4 ή 5 χρόνια μιας ορθής λειτουργίας, ακόμα και ανταγωνισμού αν θέλετε, θα μπορέσει να δημιουργήσει περισσότερες θέσεις εργασίας. Θα μπορέσουν να δημιουργηθούν καινούργιες μεταποιητικές μονάδες. Θα μπορέσουν οι ίδιοι συνεταιρισμοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή επωφελούνται του συστάδας των λιμνοθαλασσών, μιλάω για τη δική μας περιφέρεια, έχουμε πολλές λιμνοθάλασσες μέσα στη συνθήκη Ραμσάρ και Νατούρα, μπορούν να δημιουργήσουν επίσης ανταγωνισμό και να δώσουν υπεραξία στο δικό τους προϊόν, είτε είναι άγριο, είτε μέσα στις ιχθυοκαλλιέργειες είναι με τροφοδοσία φαγητού. Δημιουργούνται λοιπόν θέσεις εργασίας, είτε με τις υποδομές τις οποίες εμείς υποστηρίζουμε, με ένα πρόγραμμα 21 εκατομμυρίων που φέρνουμε τώρα στην περιφέρεια του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης για τις λιμνοθάλασσες. Έχουμε θεμελιώσει, εξ ανάγκης εκ του κράτους, έχουμε θεμελιώσει την ανάγκη να δημιουργήσουμε την ΠΟΑΗ. ΠΟΑΗ σημαίνει η χωροθέτηση των θαλασσίων ζωνών. Αυτό ήταν μια πρόβλεψη και ανάγκη από την Ευρωπαϊκή Ένωση να το θέσουμε. Δυστυχώς εμείς ήμασταν πίσω. Μπήκε ήδη στην διαδικασία και αυτό δημιουργεί καινούργιες θέσεις εργασίας με την λογική ότι μπορούμε πλέον, έχοντας μια σωστή χωροθέτηση η οποία θα είναι νομοθετημένη πλέον, εμείς ήδη έχουμε καταθέσει τον φάκελο, άρα μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, μπορούμε να νοικιάσουμε χώρους μέσα στη θάλασσα για καινούργιες μονάδες ιχθυοκαλλιέργειας ή οστραοκαλλιέργειας. Αντιλαμβάνεστε ότι κάθε τι καινούριο δημιουργεί θέσεις εργασίας, δημιουργεί τζίρους μεγαλύτερους, δημιουργεί χρήμα στην αγορά και όλο αυτό είναι επωφελία των τοπικών κοινωνιών. Έτσι, αυτό νομίζω ότι είναι αυτονόητο. Και βεβαίως ένα βασικό χαρακτηριστικό, το οποίο προφανώς και ο κ. Μπούρας το ξέρει, είναι τα ιχθυοαποθέματα. Αυτό είναι μια ανάγκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δημιουργεί επίσης θέσεις εργασίας, σε επιστήμονες όμως πλέον. Εμείς εδώ στην περιοχή της Καβάλας έχουμε το επιστημονικό κέντρο του ΙΝΑΛΕ, το οποίο είναι σε άμεση συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Στην Αθήνα υπάρχει το αντίστοιχο ερευνητικό κέντρο, για να μπορέσουμε να ελέγξουμε τα ιχθυοαποθέματα, διότι ξέρετε, έχει γίνει πλέον αντιληπτό από όλους όσους ασχολούνται με την αλεία, ότι δεν μπορούμε να ψαρεύουμε απριόρι όποτε θέλουμε, ό,τι θέλουμε, σε ό,τι ποσότητα θέλουμε, διότι αυτό μας οδηγεί στην πελώρια δυσλειτουργία, αν θέλετε, του να έχουμε έλλειμμα σε μερικά είδη ιχθυοαποθεμάτων και πρέπει αυτά να τα διαχειριστούμε. Αυτό βέβαια με την προοπτική ότι θέλουμε και τα επόμενα χρόνια να έχουν οι θάλασσες μας ψάρια. Με αυτήν λοιπόν τη λογική δημιουργούνται και εκεί θέσεις εργασίας, μια και εκεί χρειαζόμαστε επιστημονικό δυναμικό, το οποίο θα μπορέσει να κάνει όλα αυτά που κάνει. Και βεβαίως δεν σας κρύβω ότι εδώ το ερευνητικό κέντρο του ΙΝΑΛΕ αυτή τη στιγμή με προγράμματα όλων αυτών των ειδών αποκλειστικά για την αλεία απασχολεί πάνω από 140 επιστήμονες. Αυτά λοιπόν είναι προγράμματα τα οποία μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης δημιουργούν αντίστοιχα θέσεις εργασίας ελαίων προγραμμάτων τα οποία έρχονται και αυτό είναι επίσης μια βοήθεια. Άρα λοιπόν, κλείνοντας την πρώτη ερώτηση, σας λέω ότι μια αλλιευτική στρατηγική σοβαρή, η οποία είτε υποχρεωτικά ελαίο Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε γιατί εμείς έχουμε αντιληφθεί ακριβώς τι γίνεται, όταν λέω εμείς εννοώ το κράτος, θα μας δώσει την δυνατότητα να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μπροστά και να επωφεληθούμε έχοντας πολύ μεγάλους τζίρους, γιατί όλοι αυτοί οι τζίροι είναι αυξανόμενοι από το 2018. Ας αφήσουμε λίγο τον COVID απ' έξω, αλλά εν πάση περιπτώσει τα στοιχεία που έχουμε είναι αυτά, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα πολύ ικανό πλαίσιο, το οποίο θα εξασφαλίσει δουλειά σε πάρα πολύ κόσμο. Ωραία, πολύ αισιόδοξη έτσι η παρουσίαση που μας κάνατε. Ίσως να απαντήσετε, αλλά το πούμε και πιο ξεκάθαρα, αν τελικά υπάρχουν προγράμματα και τώρα ή και μελλοντικά, όπως αναφέρατε, για χρηματοδότηση νέων επιχειρήσεων στον κλάδο. Ναι, σχεδόν αυτά όλα είναι αλληλέγγυα και αντιλαμβάνεστε ότι ξεκινώντας να κάνετε μια συζήτηση κάπου εμπλέκεις διάφορα θέματα. Στη δεύτερη σας ερώτηση θα σας πω το εξής. Υπάρχει πάντα, είναι δεδομένο ότι υπάρχει το σχέδιο προγράμματος αλίας και ιχθυοκαλλιέργειας για το 2021-2027, έτσι το κρατικό σχέδιο, το οποίο πάλι έρχεται μέσω διαπραγμάτευσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βεβαίως αυτό μας δίνει την δυνατότητα να σας πω ότι μόνο για την αλία η δημόσια δαπάνη είναι 468.744.879 ευρώ, σχεδόν 500 εκατομμύρια, τα οποία υπάρχει πρόβλεψη να αυξηθούν εκ του νόμου με ένα 20% επιπλέον και σαφώς εάν γίνει η απορροφητικότητα σε υψηλό επίπεδο τότε θα έχουμε επιπλέον χρηματοδότηση. Αντιλαμβάνεστε ότι όλα αυτά θα πάνε σε προγράμματα. Τι προγράμματα θα μπορούσαν να ήταν αυτά?
θα μπορούσε να ήταν μια αξιοποίηση δράσεων, ας πούμε, σε τοπικές δράσεις, προστασία περιβάλλοντος, κατάρτιση, καινοτομία, προώθηση, marketing για την υδατοκαλλιέργεια, αλλά και για τις μεταποιητικές εταιρείες όπως είναι αυτή του κ. Μπούρα. Θα μπορούσαμε να είχαμε την διαφοροποίηση ή την μετάλλαξη, αν θέλετε, αυτών των υδατοκαλλιεργειών, μιλάω για υδατοκαλλιέργειες ή αν θέλετε και οστρακοκαλλιέργειες, σε μονάδες οι οποίες θα είναι φιλικότερες για το περιβάλλον, με βάση τις καινούργιες συνθήκες που ορίζει και τα δεδομένα και τα στάνταρς που ορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, εξού και η Πράσινη Συμφωνία που σας έλεγα προηγουμένως, αλλά και ταυτόχρονα η εφοδιαστική αλυσίδα η οποία μπορεί να βοηθήσει σε όλη αυτή την επεξεργασία την οποία κάνει ο κύριος Μπούρας, αλλά και όχι μόνο ο κύριος Μπούρας, θα μπορούσε να ήταν οποιαδήποτε άλλη επεξεργασία δευτέρου ή τρίτου βαθμού, για να μπορέσουμε να έχουμε την δυνατότητα παραγωγής προϊόντων, αλλά και αλίευσης υπεραξίας των προϊόντων. Δηλαδή, παράδειγμα θα σας δώσω. Ο κύριος Μπούρας έχει ένα ιχθυοπωλείο στο οποίο πωλεί νοπά τα προϊόντα. Στο ίδιο ιχθυοπωλείο, ή θα μπορούσε να το κάνει και σε άλλο χώρο, πωλεί συσκευασμένα τα προϊόντα. Η διαφορά μεταξύ νοπών και συσκευασμένων, ενώ ποιοτικά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, είναι πολύ διαφορετική. Έχει δηλαδή ο άνθρωπος μπει σε μια διαδικασία να κερδίσει διπλά ή αν δεν θέλετε διπλά με ένα μεγαλύτερο ποσοστό κέρδους τα ίδια προϊόντα τα οποία ο ίδιος επεξεργάζεται στο δικό του χώρο. Άρα λοιπόν αυτό είναι μια έξυπνη κίνηση η οποία θα δώσει υπεραξία. Βεβαίως εδώ έχουμε πάρα πολλά κενά ακόμη, διότι ο κ. Μπούρας άκουσα ότι είπε ότι όλα αυτά γίνονται με HASP, άρα με πιστοποίηση, αλλά η πιστοποίηση έχει να κάνει με την διεργασία του δικού του εργοστασίου. Δηλαδή της διαδικασίας που γίνεται για να πιστοποιήσουν το προϊόν. Ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε, το οποίο προσπαθούμε να το λύσουμε και προσπαθούμε να το λύσουμε με διάφορες κινήσεις, είναι ότι τα δικά μας προϊόντα, ειδικά των ιχθυοκαλλιεργειών ή των οστραοκαλλιεργειών ή αν θέλετε ακόμα και των λιμνοθαλασσών, δεν έχουν επιστοποίηση. Έτσι λοιπόν μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία του να δημιουργήσουμε την πιστοποίηση μέσω της διαδικασίας από την Αγροτική Ανάπτυξη, από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης με τον Εργό Δήμητρα, και έτσι καταφέραμε να διαφοροποιήσουμε τουλάχιστον εν αρχής. Έχει περάσει ήδη από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το περιμένουμε πλέον να γίνει σε ΦΕΚ για να μπορέσουμε να το διαφοροποιήσουμε. Διότι ξέρετε, στην Ελλάδα η νομοθεσία μας έλεγε ότι τα προϊόντα των ιχθυοκαλλιεργειών με τα προϊόντα των λιμνοθαλασσών, παράδειγμα σας φέρνω, είναι ακριβώς τα ίδια. Μπαίνανε στον ίδιο κωδικό και δεν είχαν καμία διαφοροποίηση. Όμως αντιλαμβάνεστε ότι τα προϊόντα των ιχθυοκαλλιεργειών είναι προϊόντα τα οποία τα τρέφουμε. Τους βάζουμε τροφή. Εν αντιθέσει με τα προϊόντα των λιμνοθαλασσών, τα οποία είναι άγρια ψάρια. Διότι είναι ότι μπαίνει από τη θάλασσα και ότι συντηρείται από τη θάλασσα. Ότι τρώγανε στη θάλασσα, αλλά τρώνε και μέσα στη λιμνοθάλασσα. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε ακόμα μικρές λεπτομέρειες οι οποίες μπορούν να δημιουργήσουν θέματα. Επ' αυτών όλων των θεμάτων υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα στο επίπεδο των 500 περίπου εκατομμυρίων αρχικά, τα οποία θα δώσουν την δυνατότητα και σε νέους ανθρώπους να λειτουργήσουν και στις υπάρχουσες εταιρείες να μεγαλώσουν ή αν θέλετε να επεκτείνουν την αλληλευτική τους διαδικασία και συνάμα να δώσουμε την ευκαιρία σε νέους ανθρώπους να επενδύσουν πάνω στην αλεία. Μια και μην ξεχνάτε ότι η ιστορία πάντα καταγράφει τις ρίζες μιας χώρας ή μιας περιοχής. Έτσι λοιπόν λέω πάντα ότι χωρίς ρίζες δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Η Ελλάδα είναι μια όντως περιοχή, μια χώρα σε αυτόν τον πλανήτη, η οποία στηρίστηκε ανέκαθεν στην αλεία και στο εμπόριο. Άρα λοιπόν πρέπει αυτό να το υποστηρίξουμε. Και με αυτήν τη λογική σας λέω ότι οι άξονες οι οποίοι θα βγουν από Δεκέμβριο και δόθε, έχω την αίσθηση ότι θα ικανοποιήσουν τους πάντες, αρκεί να έχουν την διάθεση να επενδύσουν. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν καταλαβαίνω ότι υπάρχει περιθώριο για απασχόληση και σε ανθρώπους που θέλουν να είναι μισθωτοί σε κάποια επιχείρηση και μπορεί να είναι είτε από έτσι βασικοί εργάτες, είτε και ακόμα επιστήμονες, είτε στο δευτερογενή τομέα, αλλά και σε υπηρεσίες για τηλεπικοινωνίες, για πληροφορική, για ελέγχους με όργανα, σε εργαστήρια. Είναι τεράστιο το εύρος, αλλά και για επιχειρηματίες που θέλουν να ξεκινήσουν μια δική τους επιχείρηση, γιατί προφανώς εντάσσεται αυτό το κομμάτι στο μεγάλο σχέδιο που έχει στόχο την υποστήριξη της αλίας και στη χώρα μας. Ακριβώς, για να το κλείσω, σας λέω μόνο τούτο, ότι εδώ η περιοχή μας, άρα και το ίδιο πράγμα συμβαίνει σε άλλες περιοχές της Ελλάδος, έχουμε προϊόντα τα οποία είναι ποιοτικά, έχουμε προϊόντα ποσοτικά, έχουμε την δυνατότητα να παράξουμε ό,τι καλύτερο υπάρχει σε αλλιευτικό προϊόν ανά τον κόσμο και σας το λέω πιστοποιημένα αυτό το πράγμα, από μελέτες δηλαδή που έχουν γίνει,
Ωστόσο, για κάποιους λόγους περίεργους, ας μην τους συζητήσουμε, αλλά δεν έχει και νόημα να τους συζητήσουμε, διότι ανήκουν στο παρελθόν, δεν είχαμε την ικανότητα ποτέ να προβάλλουμε, να εξωτερικεύσουμε αυτό το προϊόν. Αυτό το οποίο κάνει ο κύριος Μπούρας και ο κάθε κύριος Μπούρας, ο οποίος έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία, και προφανώς θα μπουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν ενασχόληση με την αλία, διότι όταν ένα πεδίο παρέχει χρήματα κάποια στιγμούλα, αναγκαστικά η διαδικασία μπήκε. Θα μας δώσει την δυνατότητα ανά τον κόσμο να μπορέσουμε να δώσουμε υπεραξία στο προϊόν. Πώς? Προτάσσοντάς το, κάνοντας εξαγωγές και άρα λοιπόν καθιστώντας το ίδιο το προϊόν ανάγκη για όλον τον υπόλοιπο κόσμο. Θα σας δώσω ένα κλασικό παράδειγμα της περιφέρειάς μας. Έχουμε τον μπλε καβούρι. Το μπλε καβούρι είναι μια τροφή η οποία είναι δισεύρετη ανά τον κόσμο και η οποία πωλείται στην Αυστραλία αυτή τη στιγμή, στην χοντρική, με περίπου 35 ευρώ. Δεν θα θέλατε να ακούσετε την τιμή αγοράς ή πώλησης εδώ στην Ελλάδα από τους συνεταιρισμούς. Δεν θα ήθελα καν να τους αναφέρω, διότι ντρέπομαι να το πω. Άρα λοιπόν η προσπάθεια η δική μας και εξού και η ύπαρξη της αντιπεριφέρειας της αλιείας ή της αλλιευτικής πολιτικής, η πρώτη εν Ελλάδα και ελπίζω να γίνει και το πάτημα να μπορέσουν και οι υπόλοιπες περιοχές να λειτουργήσουν έτσι, είναι να δώσουμε υπεραξία σε αυτό το προϊόν, διότι τούτοι εδώ οι δύο νέοι άνθρωποι που έχετε μπροστά στην οθόνη σας είναι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να δουλέψουν, πρέπει να κερδίσουν, γιατί αλλιώς δεν θα έχουν ενδιαφέρον να προχωρήσουν και να δημιουργήσουν τέτοιες καταστάσεις και τέτοιες υποδομές, έτσι ώστε και οι ίδιοι να είναι πολύ ικανοποιημένοι, αλλά και να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας, οι οποίες λείπουν δυστυχώς από την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Κύριε Καραγιώργη, αυτά που μας είπατε ήταν πολύ σημαντικά και για τους νέους που θέλουν να δουλέψουν έτσι σε μια εταιρεία, αλλά και ήταν και πολύ αισιόδοξα για τις προοπτικές του κλάδου, γιατί φαίνεται ότι έχει μπει πλέον έτσι στο spotlight, τέλος πάντων, της στρατηγικής της οικονομικής μας. Άρα η αλία θα έχει πλέον και κονδύλια και θα υπάρχουν ευκαιρίες για χρηματοδότηση νέων αλλιευτικών επιχειρήσεων και συνεπώς να αυξηθεί και η απασχόληση σε αυτόν τον κλάδο. Είναι πολύ σημαντικό ότι αυτός ο κλάδος κρατάει τους ανθρώπους στον τόπο τους ή και προσελκύει μικρές πόλεις και σε όλες τις περιφέρειες για να ζωντανέψουν και να μείνουν οι άνθρωποι στον τόπο τους. Να μην χρειάζεται να μετακινηθούν για να βρουν εργασία ή ακόμα και να δημιουργήσουν τη δική τους επιχείρηση. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό για αυτόν τον κλάδο και είναι ακόμα πιο καλό το μήνυμα που μας δώσατε, το αισιόδοξο, ότι θα υπάρχουν και χρηματοδοτήσεις με στόχο να αυξηθεί και η απασχόληση σε αυτόν τον κλάδο. Ωραία. Νομίζω ότι έχουμε κλείσει εδώ τον κύκλο των ερωτήσεων. Αν θέλατε, κύριε Μπούρα, να μας κάνετε μια τοποθέτηση έτσι συνολική, κάτι σύντομο που θα θέλατε να αφήσετε στο κλείσιμο της συζήτησής μας, θα χαρούμε πολύ. Εγώ αυτά που άκουσα και από τον κύριο Καραγιώργη και από τον κύριο Αποστολάκο είναι πολύ ενθαρρυντικά, γιατί άκουσαμε δύο προγράμματα καινούργια, ένα από τον κύριο Καραγιώργη και ένα από τον κύριο Αποστολάκο, που είναι πολύ καλό για την εξέλιξη του επαγγέλματος. Και αυτή η εξέλιξη θα βοηθήσει και εμείς να βοηθήσουμε τους νέους. Μπορεί εμείς να είμαστε δηλαδή στο σκευαστήριο να έχουμε αυτή τη στιγμή 17 άτομα προσωπικό. Εμείς θέλουμε ο κόσμος να μπορεί να έχει μια θέση εργασίας, να βοηθούμε όλοι μας και να μπορέσουμε να εξελιχθεί αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό που είπαμε, δηλαδή αυτή η συζήτηση που κάνουμε, ότι είναι η αλία σημαντικό κομμάτι γενικά και για την οικονομία της Ελλάδος, αλλά και γενικά είναι και σαν τρόφιμο το καλύτερο, το πιο υγιές για τον οργανισμό. Αυτή η συζήτηση ήταν πολύ καλή και αν τυχόν ξεκίνησα πριν 2-3 χρόνια να κάνω αυτή τη μονάδα, μου δίνει και άλλο θάρρος να συνεχίσω και βλέπω ότι θα υπάρχει και άλλη εξέλιξη. Εγώ μέσω εσάς, μέσα από το Blue Generation Project, θέλω να δηλώσω ότι ανοίγουν άλλες 3 νέες θέσεις. Μπορούν να έρθουν πρακτικές, ένας τεχνολόγος τροφίμων, ένας οδηγός και ένα άτομο για το λογιστήριο. Γιατί μέσω του Blue Generation Project θέλουμε, παράδειγμα, να ανοίξουμε 3 νέες θέσεις, ώστε να έρθουν άτομα πρακτικοί, νέοι, όλες για δουλειά. Είμαστε κοντά στον υπάλληλο, θα έλεγα. Δεν είναι υπάλληλος, είναι συνεργάτης, γιατί μαζί ανεβαίνουμε, όλοι μαζί ανεβαίνουμε. Και είναι πολύ σημαντικό να είμαστε μια οικογένεια δεμένη για να μπορέσουμε να ανεβάσουμε τη δουλειά μας και να βγάλουμε το ποσοστό που αυτό το ζητάνε όλοι. Ακριβώς. Είναι σύμφωνη και η κυρία Τσακίρη σε αυτή την πρωτοβουλία ως HR? Φυσικά και είμαι, εννοείται. Πάντοτε είμαστε, εφόσον υπάρχει ζήτηση και πηγαίνει πολύ καλά και
είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό η επιχείρηση, να έρχονται κοντά μας νέοι άνθρωποι και να συνεργάζονται μαζί μας. Εξάλλου, μην ξεχνάμε ότι το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι στο μεγαλύτερο κομμάτι αυτή τη στιγμή των ανθρώπων που ασχολούνται με την αλεία, από ηχθειοπόλεις, ψαράδες, ακόμα και ηχθιέμπορες, είναι κυρίως εμπειρικά δουλεύουν. Άρα το να έρθουν νέα άτομα να τους μοιήσουμε στο τι είναι τα ψάρια, πώς μπορούμε να τα επεξεργαστούμε, για μας είναι ένα πολύ μεγάλο θετικό πρόσημο για την επιχείρησή μας, αλλά νομίζω και για όλη την Ελλάδα και για την οικονομία μας, ιδίως αν μπορούμε να το υποστηρίξουμε. Όπως είπατε και αναφέρθηκε, εννοείται πως η αλεία είναι, αν όχι, είναι από τις πρώτες θέσεις υποστήριξης και βασικούς πυλώνες της οικονομίας της χώρας μας. Άρα θα πρέπει, νομίζω, η προσέγγιση μας να είναι προς τα εκεί, και φυσικά εννοείται πως είναι πρόσδεκτα τα προγράμματα που αναφέρανε οι κύριοι προηγουμένως. Άρα όλα είναι θετικά, και γιατί όχι να μην ασχοληθεί νέος κόσμος με την αλεία. Αν μη τι άλλο, εάν είμαστε και λίγο προσεκτικοί παραπάνω, όπως λίγο αναφέραμε, θέλω να πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά και θα έχουμε για αρκετά χρόνια αλεία υψηλή στη χώρα μας. Ευχαριστούμε πολύ. Θα το επαναλάβουμε και στο τέλος της συζήτησής μας αυτή την προσφορά που κάνετε για τις πρακτικές. Να δώσουμε τώρα και το λόγο στον κύριο Καραγιώργη να κλείσει με μία έτσι σύντομη τοποθέτηση. Κύριε Καραγιώργη. Κοιτάξτε, με κάνετε και χαμογελάω, γιατί αμέσως βγάλατε 3 θέσεις εργασίας. Άρα λοιπόν πέτυχε η ιστορία αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι ακριβώς αυτό το πράγμα ευελπιστούμε. Θα ήθελα να πω μέσω αυτού της προσπάθειας που κάνετε, η οποία είναι αξιολογότατη, γιατί ουσιαστικά τι κάνει, εξωτερικεύει τις σκέψεις, δημιουργεί συζητήσεις και μέσω των συζητήσεων δημιουργούνται και ρεθίσματα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Απευθυνόμενος στα 2 νέα παιδιά που είναι και συντοπίτες μου, άρα και οι μοναδικοί που με ακούν αυτή τη στιγμή, μέχρι να βγει αυτό όλο το πράγμα ζωντανά, ας πούμε, στον αέρα, θα έλεγα ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα πέραν αυτού του επίπεδου που εσείς βρίσκεστε και που εγώ ευελπιστώ και από άλλους νέους ανθρώπους να δω. Πέραν της επεξεργασίας υπάρχει η δυνατότητα της δημιουργίας, αν θέλετε, διαφόρων συνταγών ή αν θέλετε διαφόρων τρόπων προσφοράς των αλλιευμάτων. Υπάρχουν άλλα προγράμματα τα οποία δίνουν την δυνατότητα επεκτασιμότητας. Υπάρχουν άλλα προγράμματα τα οποία μέσω της γαλάζιας οικονομίας σας δίνουν την δυνατότητα να πάτε πιο φιλικά προς το περιβάλλον, που σημαίνει ότι θα πάρετε υπεραξία περισσότερη στο προϊόν σας. Απευθύνομαι σε εσάς γιατί εσείς είστε παρόντες, αλλά το ίδιο πράγμα ισχύει παντού. Θεωρώ λοιπόν ότι, και το λέω με πλήρη γνώση αυτού που λέω και με υπογραφή, ότι αν το είχα καταλάβει λίγο νωρίτερα και τα δικά μου τα παιδιά θα τα είχα κατευθύνει εκεί. Άρα λοιπόν, εκ των πραγμάτων, θεωρώ απόλυτα δεδομένο ότι η αλεία είναι ένας κλάδος ο οποίος θα συνεισφέρει τα επόμενα χρόνια στην ελληνική οικονομία, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Μπούρας, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι οι ευκαιρίες οι οποίες παρουσιάζονται με πολλά προβλήματα. Δεν θα πει κανείς όχι. Μην ξεχνάτε ότι εμείς εδώ στην περιφέρειά μας είχαμε και το πλανκτόν πριν από 2 χρόνια, είχαμε την αύξηση θερμοκρασίας με την ολική καταστροφή της μυδοκαλλιέργειας. Αυτά όμως όλα υπάρχουν, αλλά δεν μπορούμε να μένουμε ως χώρα μόνο στις αποζημιώσεις. Πρέπει να κάνουμε επενδύσεις για να μπορέσουμε μέσω των επενδύσεων να κερδίσουμε και να υπερκαλύψουμε αυτά τα οποία πολλές φορές η φύση μας αναγκάζει να χάσουμε. Προχωρήστε μπροστά, μην φοβάστε τίποτα. Και τα ευρωπαϊκά προγράμματα και το κράτος αυτήν τη στρατηγική έχει. Είναι σύμμαχοι αυτή τη στιγμή με όλα τα προβλήματα που έχει η χώρα μας, αλλά ωστόσο νομίζω ότι είναι ένας κλάδος που ανοίγει τις αγκαλιές του για να μπορέσει να δεχθεί τον οποιοδήποτε πραγματικά θέλει να προσφέρει. Και με αυτό νομίζω θα πρέπει να σας ευχαριστήσω για την δυνατότητα που μου δώσατε να εκφράσω την άποψή μου. Νομίζω ότι μίλησα τεκμηριωμένα με νούμερα και με απόψεις, άρα λοιπόν θεωρώ ότι η προσέγγιση που έκανα μπορεί να είναι πολύ απλοϊκή, αλλά εν πάση περιπτώσει πιθανώς να φανεί και πολύ χρήσιμη σε κάποιους οι οποίοι θα ενδιαφερθούν. Μπείτε, ψάξτε, βρείτε προγράμματα τα οποία υπάρχουν. Μην ξεχνάτε ότι η απορροφησιμότητα της χώρας μας από προγράμματα δεν είναι στο όριό της. Άρα λοιπόν υπάρχουν πολλά περιθώρια και τα υπουργεία τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή ζητούν να απορροφηθούν τα κονδύλια για να μην πληρώσουμε τις ρήτρες. Άρα λοιπόν ψάξτε, μπείτε, ενημερωθείτε και θα δείτε ότι θα βγείτε κερδισμένοι.
Ευχαριστούμε πολύ. Να σημειώσω, δεν ήταν καθόλου απλοϊκή η προσέγγισή σας. Ήταν ακριβώς αυτό που θέλουμε, γιατί απευθυνόμαστε σε νέους οι οποίοι ψάχνουν να ακούσουν από επίσημα χείλια πράγματα που θα καταλάβουν και θα τους φανούν χρήσιμα να κάνουν το επόμενο βήμα. Όπως αυτό που είπατε εσείς, όπως αυτά που παρουσίασε ο κύριος Μπούρας και η κυρία Τσακίρη και ο κύριος Αποστολάκος. Άρα λοιπόν πραγματικά νομίζω ότι θα δώσουμε το έναυσμα στους ανθρώπους που θα μας ακούσουν και θα προσπαθήσουμε να το προβάλλουμε τη συζήτησή μας σε όσο περισσότερους νέους μπορούν. Να κλείσουμε εδώ, να ευχαριστήσω εσάς κυρίως τους συμμετέχοντες. Κύριε Καραγιώργη, ήταν τιμή μας που είσαστε μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να φάνει κάτι. Απολύτως, τον κύριο Αποστολάκο που δεν είναι τώρα εδώ και τον κύριο Μπούρα και την κυρία Τσακίρη. Να πούμε ευχαριστώ και στους... Να είστε καλά και στους υποστηρικτές μας, οι οποίοι είναι on board όταν κάνουμε αυτά τα Blue Talks και είναι από πάρα πολλούς χώρους, όπως είπαμε και στην αρχή. Είναι το Junior Achievement Greece, είναι η Χελμέπα που είναι και εταίρος στο project το Blue Generation, είναι το blog Great Greek Big Blue, το Ευρωπαϊκό Κέντρο Περιβαλλοντικής Έρευνας και Κατάρτισης. Μου δίνετε ένα δευτερόλεπτο, μια και είπατε τη μαγική λέξη Χελμέπα, και εφόσον θα μας ακούσουν αρκετοί και θα μας δουν αρκετοί, να σας πω ότι η Χελμέπα εδώ στην Καβάλα, με συνεργασία με την Περιφέρεια αλλά και με τον Οργανισμό Λιμένος Καβάλας, στις 21 και 22 Οκτωβρίου κάνει μια εκδήλωση, δύο μάλλον παράλληλες εκδηλώσεις, και αυτές έχουν να κάνουν πάλι με την γαλάζια οικονομία, με το παράκτιο τουρισμό, με την ωκεάνια ενέργεια, με θαλάσσια βιοτεχνολογία, με αλληλεία, με ιχθυοκαλλιέργεια και την προοπτική που υπάρχει. Μιλάμε για για την Ελλάδα και θα ήταν καλό να ακουστεί ότι προσπαθούμε να το κάνουμε μια διαδικασία τέτοια, η οποία να γίνεται κάθε χρόνο, γιατί θεωρούμε ότι οποιαδήποτε επικοινωνία με ανθρώπους ικανούς, γνώστες, θα φέρει αποτέλεσμα σε αυτούς που θα το παρακολουθήσουν. Στην προκειμένη περίπτωση θα είναι νέοι οι οποίοι θα είναι από δημοτικά, από γυμνάσια, από λύκεια και από το Διεθνές Πανεπιστήμιο, και ελπίζω ότι μέσα από αυτήν τη διαδικασία να υπάρχουν θεμιτά αποτελέσματα. Πολύ σημαντικό αυτό, οπότε όποιος είναι κοντά σας ή θέλει να βρεθεί κοντά σας, είπατε 21 και 22 Οκτωβρίου. Ναι, 21 και 22 Οκτωβρίου στην πόλη της Καβάλας, Παρασκευή και Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος, είναι οι ημερομηνίες. Πολύ ωραία. Αυτές. Φυσικά θα ενημερωθούν όλοι, αλλά εν πάση περιπτώσει ευκαιρίας δοθήσεις, άρπαξα την ευκαιρία και... Πολύ ωραία. Ωραία. Ευχαριστούμε. Πολύ ωραίο νέο και αυτό. Απλώς να ολοκληρώσω και έτσι τον κατάλογο με τους υποστηρικτές μας. Είναι ο Εκπαιδευτικός Σύνδεσμος Αθηνών Ύφεστος, οι Σχολές Ωμέγα, η Κοινωνική Επιχείρηση Νόουλ για τη Διαβίου Μάθηση, Ομοσπονδία Ελληνικών Συνδέσμων Νέων Επιχειρηματιών, η ΟΕΣΥΝΕ, Academy of Entrepreneurship, Αηφορία Net, Blue Growth, Every Island Kinsep, το yourpulses.com, insider.gr, neolea.gr, επιχειρώ.gr και Greek Travel Pages. Σας ευχαριστούμε λοιπόν, κλείνουμε εδώ, σας ευχόμαστε καλό απόγευμα. Χαιρόμαστε με τα νέα που μας είπατε, θα μεταφέρουμε στους νέους μας τις 3 θέσεις πρακτικής που ανακοινώσατε και θα σας ενημερώσουμε και εσάς για τα αποτελέσματα και αυτής της συζήτησης που κάναμε και τους ανθρώπους που το άκουσαν.